Ύστερα κοίταξα και να. Το αρνείο στεκόταν πάνω στο όρος Ιών και μαζί του 144.000 άνθρωποι που είχαν γραμμένο πάνω στα μέτωπά τους το όνομά του και το όνομα του πατέρα του. Κι άκουσα φωνή από τον ουρανό σαν την βοή του καταράχτη, σαν τον ήχο μεγάλης φροντής. Η φωνή που άκουσα έμοιαζε ακόμη με μουσική που κάνουν οι κιθαριστές με τις κιθάρες τους. Οι 144.000 τραγουδούσαν μπρος στο θρόνο και μπρος στα 4 όντα και στους πρεσβυτέρους ένα καινούριο άσμα που κανείς άλλος πάνω στη γη δεν μπορούσε να μάθει, εκτός από τους ίδιους που είχαν λυτρωθεί. Είναι εκείνοι που δεν μολύνθηκαν με γυναίκες, δηλαδή οι Παρθένοι. Είναι εκείνοι που ακολουθούν το αρνείο όπου κι αν πάει. Από όλη την ανθρωπότητα αυτοί έχουν λυτρωθεί ως πρώτη προσφορά στο Θεό και στο αρνείο. Δεν ακούστηκε από το στόμα τους κανένα ψέμα. Είναι αψεγάδιαστοι. Είδα και έναν άλλον άγγελο να πετάει μεσουρανής. Είχε ένα αιώνιο, χαρμόσυνο άγγελμα να διαλαλήσει στους κατοίκους της γης, σε κάθε έθνος και φυλή, γλώσσα και λαό. Έλεγε με δυνατή φωνή: «Φοβηθείτε τον Κύριο και δοξάστε Τον, γιατί ήρθε η ώρα που θα κρίνει τον κόσμο. Προσκυνήστε Αυτόν που δημιούργησε τον ουρανό, τη γη, τη θάλασσα και τις πηγές των υδάτων». Ύστερα ακολούθησε ένας άλλος δεύτερος άγγελος που έλεγε: «Έπεσε, έπεσε η Βαβυλώνα η μεγάλη, αυτή που πότισε όλα τα έθνη με το μεθυστικό κρασί της πορνείας της». Μετά τους ακολούθησε ένας άλλος τρίτος άγγελος που έλεγε με δυνατή φωνή: «Όποιος προσκυνάει το θηρίο και το άγαλμά του και σημαδεύεται με το χάραγμα στο μέτωπό του ή στο χέρι του, θα πιει κι αυτός από το κρασί του θυμού του Θεού που το έχουν βάλει ανώθευτο στο ποτήρι της οργής του και θα βασανιστεί με φωτιά και θιάφη μπροστά στους Άγιους Αγγέλους και στο αρνείο. Ο καπνός από τα βασανιστήριά τους θα ανεβαίνει αιώνια και δεν θα βρίσκουν ανάπαυση μέρα και νύχτα όσοι προσκυνούν το θηρίο και το άγαλμά του και όποιος έχει πάνω του χαραγμένο το όνομα του θηρίου. Εδώ θα φανεί η υπομονή όσων ανήκουν στο λαό του Θεού, αυτών που τηρούν τις εντολές του Θεού και πιστεύουν στον Ιησού». Και άκουσα μια φωνή από τον ουρανό που έλεγε: «Γράψε, μακάρι οι νεκροί, όσοι στο εξής πεθαίνουν για χάρη του Κυρίου. Όπως διαβεβαιώνει το Άγιο Πνεύμα, θα αναπαυτούν από τους κόπους τους και τα έργα τους θα τους ακολουθούν ως συνήγοροι τους». Κοίταξα τότε και είδα ένα άσπρο σύννεφο και πάνω στο σύννεφο καθόταν κάποιος που έμοιαζε με άνθρωπο. Είχε στο κεφάλι του χρυσό στεφάνι και στο χέρι του ένα δρεπάνι κοφτερό. Βγήκε τότε από το ναό ένας άλλος άγγελος κράζοντας με δυνατή φωνή σε εκείνον που καθόταν στο σύννεφο: «Ρίξε το δρεπάνι σου και θέρισε, γιατί τα Σπαρτά ξεράθηκαν και ήρθε η ώρα του θερισμού». Εκείνος που καθόταν στο σύννεφο έριξε το δρεπάνι του στη γη και η γη θερίστηκε. Τότε βγήκε από τον ουράνιο ναό κι άλλος άγγελος, κρατώντας κι αυτός κοφτερό δρεπάνι. Κι ένας άλλος άγγελος βγήκε από το θυσιαστήριο, αυτός που εξουσίαζε τη φωτιά, και φώναξε με δυνατή φωνή σε αυτόν που κρατούσε το κοφτερό δρεπάνι: «Ρίξε το δρεπάνι σου το κοφτερό και τρίγησε τα τσαμπιά από το αμπέλι της γης, γιατί τα σταφύλια του ορίμασαν». Και έριξε ο άγγελος το δρεπάνι του στη γη και τρίγησε το αμπέλι της γης και έβαλε τα σταφύλια στο μεγάλο πατητήρι του θυμού του Θεού. Το πατητήρι πατήθηκε έξω από την πόλη και έτρεξε από αυτό αίμα
και έφτασε ως τα χαλινάρια των αλόγων σε 1600 στάδια μάκρος. Τότε είδα ένα άλλο σημάδι στον ουρανό, μεγάλο και θαυμαστό. 7 αγγέλους που είχαν τις τελευταίες 7 πληγές, γιατί με αυτές φτάνει στο τέλος του ο θυμός του Θεού. Είδα κάτι σαν γυάλινη θάλασσα, ανακατεμένη με φωτιά. Είδα και εκείνους που νίκησαν το θηρίο, το άγαλμά του και τον αριθμό του ονοματός του, να στέκονται πάνω στη γυάλινη θάλασσα. Κρατούσαν κιθάρες θεϊκές και τραγουδούσαν το άσμα του Μωυσή, του δούλου του Θεού, και το άσμα του αρνίου, λέγοντας: «Μεγάλα και θαυμαστά τα έργα σου, Κύριε, Παντοκράτορα Θεέ, δίκαιες και αληθινές οι ενέργειές σου, Βασιλιά των εθνών. Ποιος δεν θα φοβηθεί, Κύριε, και ποιος δεν θα δοξάσει το όνομά σου. Εσύ μονάχα είσαι Άγιος, κι όλα τα έθνη θα έρθουν και θα σε προσκυνήσουν, γιατί φανερώθηκαν οι βουλές σου». Ύστερα από αυτά, είδα να ανοίγει ο ουράνιος ναός της σκηνής του μαρτυρίου και να βγαίνουν από τον ουρανό οι 7 άγγελοι που κρατούσαν τις 7 πληγές, ντυμένοι καθάρια, λαμπερά λινά φορέματα και ζωσμένοι χρυσά ζωνάρια γύρω από τα στήθη τους. Τότε ένα από τα 4 όντα έδωσε στους 7 αγγέλους 7 χρυσές φιάλες γεμάτες με το θυμό του Θεού που ζει αιώνια. Ο ναός γέμισε καπνό από το μεγαλείο και τη δύναμη του Θεού και κανένας δεν μπορούσε να μπει στο ναό ώσπου να συμπληρωθούν και οι 7 πληγές των 7 αγγέλων. Μετά άκουσα μια δυνατή φωνή από το ναό να λέει στους 7 αγγέλους: «Πηγαίνετε και αδειάστε στη γη τις 7 φιάλες της οργής του Θεού». Έφυγε ο πρώτος και άδειασε τη φιάλη του στη γη και παρουσιάστηκε μια επώδυνη και κακοήθης πληγή σ' όσους ανθρώπους είχαν το σημάδι του θηρίου και προσκυνούσαν το άγαλμά του. Ο δεύτερος άγγελος άδειασε τη φιάλη του στη θάλασσα. Το νερό έγινε σαν το αίμα νεκρού και κάθε ζωντανή ύπαρξη στη θάλασσα πέθανε. Ο τρίτος άδειασε τη φιάλη του στα ποτάμια και στις πηγές των υδάτων και το νερό έγινε αίμα. Και άκουσα τον άγγελο που εξουσιάζει τα νερά να λέει: «Δίκαιος είσαι, Άγιε, εσύ που αληθινά υπάρχεις και υπήρχες, και αυτό το έδειξες με αυτή την κρίση σου. Αίμα Αγίων και προφητών έχισαν και αίμα τους έδωσες να πιούν, το άξιζαν». Και από το θυσιαστήριο άκουσα μια φωνή να λέει: «Ναι, Κύριε, Παντοκράτορα Θεέ, οι αποφάσεις σου είναι σωστές και δίκαιες». Ο τέταρτος άγγελος άδειασε τη φιάλη του πάνω στον ήλιο. Δόθηκε τότε στον ήλιο η άδεια να κατακάψει τους ανθρώπους. Και οι άνθρωποι κατακάηκαν. Αντί όμως να μετανοήσουν και να δοξάσουν το Θεό, βλαστήμησαν το όνομα του Θεού, εκείνον που είχε εξουσία πάνω σε αυτές τις πληγές. Ο πέμπτος άδειασε τη φιάλη του στο θρόνο του θηρίου. Σκοτάδι τότε απλώθηκε πάνω στο βασίλειό του και οι άνθρωποι δάγκωναν τη γλώσσα τους από τον πόνο. Οι συμφορές όμως και οι πληγές τους έκαναν να βλαστημίσουν το Θεό που εξουσιάζει τον ουρανό, αντί να μετανοήσουν για τα έργα τους. Ο έκτος άδειασε τη φιάλη του στον ποταμό το μεγάλο τον Εφράτη. Το ποτάμι ξεράθηκε και έτσι ετοιμάστηκε ο δρόμος για την επίθεση των βασιλιάδων της Ανατολής. Είδα τότε να βγαίνουν από το στόμα του δράκοντα και από το στόμα του θηρίου και από το στόμα του ψευδοπροφήτη 3 πονηρά πνεύματα που έμοιαζαν με βατράχια. Είναι τα δαιμονικά πνεύματα που κάνουν τερατουργίες και στέλνονται στους βασιλιάδες όλης της οικουμένης
να το συνάξουν για τον πόλεμο, που θα γίνει τη μεγάλη εκείνη ημέρα του Παντοκράτορα Θεού. Ακούστε, έρχομαι ξαφνικά σαν κλέφτης. Μακάριος είναι εκείνος που μένει ξάγρυπνος και φυλάει τα ρούχα του, για να μην βρεθεί να περπατάει γυμνός, να τον βλέπουν οι άλλοι και να ντρέπεται. Τα πνεύματα μάζεψαν τους βασιλιάδες σε έναν τόπο που λέγεται στα εβραϊκά Αρμαγεδόν. Ο 7ος άγγελος άδειασε τη φιάλη του στον αέρα και από το θρόνο μέσα στο ναό του ουρανού βγήκε μια δυνατή φωνή που έλεγε «Έγινε». Ξέσπασαν τότε αστραπές, φωνές και βροντές και έγινε μεγάλος σεισμός, τέτοιος που δεν είχε γίνει από τότε που δημιουργήθηκε ο άνθρωπος πάνω στη γη. Τόσο μεγάλος ήταν ο σεισμός και έγινε η πόλη μεγάλη, 3 κομμάτια, και οι πόλεις όλων των εθνών καταστράφηκαν. Ο Θεός θυμήθηκε τη μεγάλη Βαβυλώνα και της έδωσε να πιει κρασί από το ποτήρι του θυμού και της οργής του. Όλα τα νησιά εξαφανίστηκαν και τα βουνά χάθηκαν. Πάνω στους ανθρώπους έπεσε από τον ουρανό τεράστιο χαλάζι, βαρύ σαν κοτρώνα. Και βλαστήμησαν οι άνθρωποι το Θεό για τη συμφορά που προκάλεσε το χαλάζι, γιατί η συμφορά αυτή ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Ήρθε τότε ένας από τους 7 αγγέλους που κρατούσαν τις 7 φιάλες και μου είπε «Έλα να σου δείξω πως πρέπει να τιμωρηθεί η μεγάλη πόρνη που κάθεται πλάι σε πολλά νερά. Οι βασιλιάδες της γης αμάρτησαν μαζί της και οι κάτοικοι της γης μέθησαν από το κρασί της πορνείας της». Ο άγγελος τότε με πήγε με τη δύναμη του πνεύματος στην έρημο. Εκεί είδα μια γυναίκα να κάθεται πάνω σε ένα κόκκινο θηρίο. Το θηρίο είχε 7 κεφάλια και 10 κέρατα και παντού ήταν γεμάτο αυτοκρατορικούς τίτλους προσβλητικούς για το Θεό. Η γυναίκα ήταν ντυμένη στην πορφύρα και στο κόκκινο, ολόχρυσο από το μάλαμα και στολισμένη πολύτιμα πετράδια και μαργαριτάρια. Στο χέρι της κρατούσε ένα χρυσό ποτήρι, γεμάτο με τα βδελίγματα και τις ακαθαρσίες της πορνείας της γης. Πάνω στο μέτωπό της ήταν γραμμένο ένα μυστηριώδες όνομα. Βαβυλώνα η Μεγάλη, η μάνα των πορνών και των βδελιγμάτων της γης. Και είδα τη γυναίκα να μεθάει με το αίμα του λαού του Θεού, με το αίμα εκείνων που μαρτύρησαν για τον Ιησού. Όταν την είδα, έμεινα κατάπληκτος. Ο άγγελος όμως μου είπε «Γιατί απορείς? Εγώ θα σου εξηγήσω το μυστήριο της γυναίκας και του θηρίου που τη βαστάζει και που έχει 7 κεφάλια και 10 κέρατα. Το θηρίο που είδες υπήρχε, μα τώρα δεν υπάρχει. Θα ανεβεί από την Άβυσσο και στον εξολοθρεμό θα πάει. Και θα απορρίσουν οι κάτοικοι της γης, αυτοί που το όνομά τους δεν γράφτηκε στο βιβλίο της ζωής από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος. Γιατί θα βλέπουν το θηρίο που υπήρχε και τώρα δεν υπάρχει, μα που θα ξανάρθει». Εδώ χρειάζεται σοφόμυαλο. Τα 7 κεφάλια συμβολίζουν τους 7 λόφους που πάνω τους κάθεται η γυναίκα και ακόμη τους 7 αυτοκράτορες. Οι 5 έπεσαν. Ο ένας υπάρχει, ο άλλος δεν ήρθε ακόμη. Και όταν έρθει, λίγον καιρό θα παραμείνει.
Όσο για το θηρίο που υπήρχε, μα τώρα δεν υπάρχει, είναι ο 8ος αυτοκράτορας, αλλά είναι κι ένας από τους 7 και πηγαίνει στον εξολοθρεμό. Τα 10 κέρατα που είδες είναι 10 βασιλιάδες που δεν πήραν ακόμη την εξουσία να βασιλεύουν, μα θα την πάρουν για 1 ώρα μαζί με το θηρίο. Αυτοί συμφωνούν σε ένα πράγμα: να παραδώσουν τη δύναμη και την εξουσία τους στο θηρίο. Αυτοί θα πολεμήσουν το αρνείο. Το αρνείο όμως, μαζί με αυτούς που διάλεξε, τους εκλεκτούς και πιστούς, θα τους νικήσει, γιατί είναι Κύριος των Κυρίων και βασιλιάς των βασιλιάδων. Τότε ο άγγελος μου λέει: τα νερά που είδες, πλάι στα οποία κάθεται η πόρνη, συμβολίζουν τους λαούς και τους όχλους, τα έθνη και τις γλώσσες. Τα 10 κέρατα που είδες και το θηρίο θα μισήσουν την πόρνη, θα την ερημώσουν και θα τη γυμνώσουν. Θα φάνε τις σάρκες της και θα την εξαφανίσουν με πυρκαγιά. Γιατί ο Θεός έβαλε μέσα τους την επιθυμία να εκπληρώσουν το σχέδιο του, να παραδώσουν ομόφωνα τα βασιλιά τους στο θηρίο, ώσπου να εκπληρωθούν τα λόγια του Θεού. Τέλος, η γυναίκα που είδες συμβολίζει την πόλη την μεγάλη που κυριαρχεί πάνω σ' όλους τους βασιλιάδες. Ύστερα από αυτά, είδα έναν άλλον άγγελο να κατεβαίνει από τον ουρανό. Είχε μεγάλη εξουσία και η γη φωτίστηκε από τη λαμπρότητά του. Αυτός έκραξε με δυνατή φωνή: Έπεσε η Βαβυλώνα η μεγάλη. Έγινε κατοικία δαιμονίων, καταφύγιο για κάθε πνεύμα ακάθαρτο, για κάθε όρνιο ακάθαρτο και για κάθε θεριό ακάθαρτο και μισητό. Από το μεθυστικό κρασί της πορνείας της έχουν πιει όλα τα έθνη. Οι βασιλιάδες της γης πόρνεψαν μαζί της και οι έμποροι όλου του κόσμου πλούτησαν από τη χλειδί της ακολασίας της. Άκουσα κι άλλη φωνή από τον ουρανό που έλεγε: «Λαέ μου, μακριά από αυτήν. Μην παίρνετε μέρος στις αμαρτίες της, για να μην συμμετάσχετε στις συμφορές της. Οι αμαρτίες της στιβάχτηκαν ως τον ουρανό και ο Θεός δεν ξεχνάει τις ανομίες της. Φερθείτε της όπως και αυτή σας φέρθηκε. Ξεπληρώστε της στο διπλάσιο ό,τι έκανε. Με το ποτήρι που κέρασε κεράστε την διπλά». Όση ήταν η λαμπρότητα και η ακολασία της, τόσα βάσανα και τόσο πένθος δώστε της, γιατί μέσα της κομπάζει. Εγώ κάθομαι εδώ, θρονιασμένη σαν βασίλισσα, χήρα δεν είμαι και πένθος δεν θα με βρει. Γι' αυτό σε 1 μέρα θα τη βρουν οι συμφορές της: ο θάνατος, το πένθος και η πείνα. Και πυρκαγιά θα την καταστρέψει, γιατί είναι ισχυρός ο Κύριος, ο Θεός που την καταδίκασε. Οι βασιλιάδες της γης που πόρνεψαν και ασέλγησαν μαζί της, όταν δουν τον καπνό από τις πυρκαγιές της, θα κλάψουν και θα θρηνήσουν για αυτήν. Φοβισμένοι για τα βάσανά της, θα στέκονται μακριά και θα λένε: «Αλή και τρισαλή Βαβυλώνα, πόλη μεγάλη και δυνατή, σε 1 ώρα μέσα ήρθε η τιμωρία σου». Οι έμποροι της γης θα κλάψουν και θα πενθήσουν για αυτήν, γιατί κανένας πια δεν θα αγοράζει το εμπόρευμά τους. Εμπόρευμα χρυσάφι και ασήμι, πολύτιμα λιθάρια και μαργαριτάρια, λινά ακριβά και πορφυρά, μεταξωτά και κόκκινα, κάθε λογής αρώματα και κάθε είδος φιλτισένιο, κάθε λογής ξύλο πολύτιμο και χάλκινο, σιδερικό και μάρμαρο, κανέλα και αλυφές, θυμιάματα, μύρο και λιβάνι, κρασί και λάδι, σιμιγδάλι και στάρι, ζώα και πρόβατα, άλογα και αμάξια,
κορμιά για πούλημα, ακόμη και ανθρώπινες ζωές, και θα λένε «Ο ώριμος καρπός που λαχτάρισε η ψυχή σου έφυγε μακριά σου κι όλα τα πλούτη και οι λαμπρότητες χαθήκανε για σένα κι ούτε που θα ξαναβρεθούνε πια». Όσοι εμπορεύτηκαν με αυτά και πλούτησαν σε αυτήν την πόλη θα στέκονται μακριά από το φόβο τους για τα βάσανά της, θα κλαίνε και θα πενθούν. Άλλοι και τρισαλοί στην πόλη τη μεγάλη θα λένε «Ήταν ντυμένοι τα κρυβά λινά και την πορφύρα και τα κόκκινα, ήταν στολισμένοι με χρυσάφι και με πολύτιμα πετράδια και μαργαριτάρια». Σε μία ώρα μέσα εξαφανίστηκε τόσος πλούτος. Κι όλοι οι καπετάνοι κι όσοι ταξίδευαν στη θάλασσα, οι ναύτες, όλοι όσοι δουλεύανε στη θάλασσα στάθηκαν από μακριά και φώναζαν βλέποντας τον καπνό της πυρκαγιάς της. Υπήρξε ποτέ πόλη σαν αυτήν την πόλη τη μεγάλη? Και κλαίγανε και πενθούσαν ρίχνοντας στάχτη στο κεφάλι τους και έλεγαν «Αλλοί και τρισαλοί στην πόλη τη μεγάλη. Από τον πλούτο της πλούτησαν όσοι είχαν καράβια στη θάλασσα. Όλα χαθήκαν σε μία ώρα μέσα. Χαρείτε για το κατάντημα της ουρανέ, λαέ του Θεού, απόστολοι και προφήτες. Ο Θεός έκρινε το δίκιο σας και την τιμώρησε». Τότε ένας άγγελος δυνατός σήκωσε και έριξε στη θάλασσα ένα λιθάρι, μεγάλο σαν μιλόπετρα, και είπε «Με τέτοια ορμή θα καταστραφείς, Βαβυλώνα, η πόλη η μεγάλη, και θα χαθείς για πάντα. Δεν θα ξανακούσεις πια τον ήχο των κιθαριστών και των μουσικών, αυτών που παίζουν αυλό και σάλπιγγα. Δεν θα ξαναβρεις πια τους διάφορους τεχνίτες και δεν θα ξανακούσεις τον ήχο της μιλόπετρας. Δεν θα ξαναδείς πια το φως του λιχναριού και τη φωνή του γαμπρού και της νύφης δεν θα την ξανακούσεις. Γιατί οι έμποροι σου ήταν οι δυνάστες της γης, γιατί με τα μάγια σου πλάνεψες όλα τα έθνη, γιατί σε σένα βρέθηκε χυμένο το αίμα των προφητών και του λαού του Θεού κι όλων όσοι σφαγιάστηκαν πάνω στη γη». Ύστερα από αυτά άκουσα στον ουρανό κάτι σαν δυνατή φωνή που έβγαινε από το μεγάλο πλήθος και έλεγε «Αλληλούια! Η σωτηρία και η δόξα και η δύναμη ανήκουν στο Θεό μας. Αληθινές και δίκαιες είναι οι κρίσεις Του, γιατί τιμώρησε την πόρνη τη μεγάλη, που διέφθειρε τη γη με την πορνεία της. Και την τιμώρησε ο Θεός, επειδή σκότωσε τους δούλους Του, και για δεύτερη φορά είπαν «Αλληλούια! Ο καπνός από την πυρκαγιά της θα βγαίνει αιώνια». Τότε οι 24 πρεσβύτεροι και τα 4 όντα έπεσαν και προσκύνησαν το Θεό που κάθεται στον θρόνο και έλεγαν «Αμήν, Αλληλούια». Τότε ακούστηκε μια φωνή από το θρόνο που έλεγε «Υμνήστε το Θεό μας όλοι οι δούλοι Του και όσοι Τον σέβεστε, μικροί και μεγάλοι». Και άκουσα κάτι σαν φωνή από μεγάλο πλήθος, σαν βοή καταράκτη, σαν κρότο από δυνατές βροντές να λέει «Αλληλούια! Ο Κύριος μας, ο Παντοκράτορας Θεός, είναι πια κυρίαρχος του κόσμου. Ας χαρούμε, ας αναγαλιάσουμε και ας Τον δοξάσουμε, γιατί έφτασε η ώρα για το γάμο του αρνίου και η νύφη στολίστηκε. Της δόθηκε για να ντυθεί λινό, καθάριο και λαμπερό. Το λινό θέλει να δείξει τις δίκαιες πράξεις του λαού του Θεού. Ο άγγελος μου λέει «Γράψε, μακάρι όσοι είναι καλεσμένοι στο γαμήλιο τραπέζι του αρνίου». Και πρόσθεσε «Τούτα τα λόγια είναι από το Θεό και είναι αληθινά». Εγώ τότε έπεσα μπροστά στα πόδια Του για να Τον προσκυνήσω. Εκείνος όμως μου είπε «Μη το κάνεις αυτό. Κι εγώ είμαι δούλος σαν εσένα και τους αδελφούς σου που μαρτυρούν την πίστη τους στον Ιησού. Το Θεό να προσκυνήσεις.
Γιατί αυτό που δίνει έμπνευση στους προφήτες είναι ότι μαρτυρούν την πίστη τους στον Ιησού. Τότε είδα τον ουρανό ανοιχτό και ένα άσπρο άλογο εκεί. Ο καβαλάρης του έχει το όνομα Πιστός και Αληθινός και κρίνει και πολεμάει με δικαιοσύνη. Τα μάτια του ήταν σαν πύρινη φλόγα και στο κεφάλι του είχε στέμματα πολλά και ονόματα γραμμένα, και ένα όνομα γραμμένο που κανένας δεν το ξέρει παρά μονάχα αυτός. Ήταν ντυμένος στολή βαμμένη στο αίμα και το όνομά του είναι ο Λόγος του Θεού. Τον ακολουθούσαν τα ουράνια στρατεύματα καβάλα στα άσπρα άλογα και ντυμένοι καθάριο άσπρο λινό. Ένα δίκοπο κοφτερό σπαθί έβγαινε από το στόμα του για να πατάξει με αυτό τα έθνη. Αυτός θα τους κυβερνήσει με σιδερένιο ραβδί και αυτός θα πατήσει το πατητήρι θυμωμένος για να τρέξει σαν κρασί η οργή του Θεού, του Παντοκράτορα. Πάνω στη στολή και στο μυρό του ήταν γραμμένο το όνομα Βασιλιάς των Βασιλιάδων και Κύριος των Κυρίων. Μετά είδα να στέκεται στον ήλιο ένας άγγελος που έκραξε με δυνατή φωνή σ' όλα τα όρνια τα πετούμενα μες ουρανής. Εμπρός, μαζευτείτε στο μεγάλο δείπνο του Θεού για να φάτε σάρκες βασιλιάδων και σάρκες στρατηγών, σάρκες δυναστών και σάρκες αλόγων με τους καβαλάριδες τους, τις σάρκες όλων, ελευθέρων και δούλων, μικρών και μεγάλων. Είδα τότε το θηρίο και τους βασιλιάδες της γης και τα στρατεύματά τους να έχουν μαζευτεί για πόλεμο ενάντια στον καβαλάρι του αλόγου και στο στράτευμά του. Και πιάστηκε το θηρίο και ο ψευδοπροφήτης που ήταν μαζί του και που με εντολή του έκανε τις τερατουργίες, μ' αυτές είχε πλανέψει εκείνους που δέχτηκαν το χάραγμα του θηρίου και εκείνους που προσκύνησαν το αγαλμά του. Και τους δύο τους έριξαν ζωντανούς στη λίμνη της φωτιάς που έκαιγε με θιάφη. Οι υπόλοιποι θανατώθηκαν με το σπαθί που έβγαινε από το στόμα του καβαλάρι του αλόγου. Και όλα τα όρνια χόρτασαν από τις άρκες τους. Είδα τότε έναν άγγελο να κατεβαίνει από τον ουρανό, κρατώντας στο χέρι του το κλειδί της αβύσσου και μια μεγάλη αλυσίδα. Και εχμαλώτισε το δράκοντα, το φίδι του αρχαίο, που είναι ο διάβολος και ο σατανάς, που παραπλανάει την οικουμένη, και τον έδεσε για 1000 χρόνια. Τον έριξε στην άβυσσο, την οποία έκλεισε και τη σφράγισε από πάνω του, για να μην μπορέσει άλλο να πλανέψει τα έθνη, ώσπου να συμπληρωθούν τα 1000 χρόνια. Ύστερα από αυτά πρέπει να λυθεί πάλι, για λίγον καιρό. Ύστερα είδα να κάθονται σε θρόνους αυτοί στους οποίους δόθηκε η εξουσία να κρίνουν. Ήταν οι ψυχές αυτών που αποκεφαλίστηκαν για τη μαρτυρία που έδωσαν για τον Ιησού και για το Λόγο του Θεού. Αυτοί δεν προσκύνησαν το θηρίο, ούτε το αγαλμά του, και ούτε δέχτηκαν το χάραγμά του στο μέτωπο και στο χέρι τους. Ξαναγύρισαν στη ζωή και βασίλεψαν μαζί με τον Χριστό 1000 χρόνια. Οι υπόλοιποι από τους νεκρούς δεν ξαναγύρισαν στη ζωή, ώσπου να συμπληρωθούν τα 1000 χρόνια. Αυτή είναι η πρώτη Ανάσταση. Μακάρι και Άγιοι αυτοί που θα πάρουν μέρος στην πρώτη Ανάσταση. Σε αυτούς ο δεύτερος θάνατος δεν έχει καμιά εξουσία. Αυτοί θα αποτελέσουν το ιερατείο του Θεού και του Χριστού και θα βασιλέψουν μαζί του 1000 χρόνια. Όταν τελειώσουν τα 1000 χρόνια, θα λυθεί ο σατανάς από τη φυλακή του και θα βγει έξω να πλανέψει τον Γόγ και τον Μαγόγ, τα έθνη που είναι διασκορπισμένα στις 4 γωνιές της γης. Θα τους συνάξει όλους για πόλεμο και θα είναι αμέτρητοι σαν την άμμο της θάλασσας. Τους είδα να σκορπίζονται σε όλο το πλάτος της γης και να περικυκλώνουν το στρατόπεδο του Θεού και την πόλη την αγαπημένη. Κατέβηκε όμως φωτιά από τον ουρανό και τους έκανε στάχτη. Και ο διάβολος που τους παραπλανούσε ρίχτηκε στη λίμνη που ήταν από φωτιά και θιάφη
και όπου βρισκόταν το θηρίο και ο ψευδοπροφήτης. Εκεί θα βασανίζονται μέρα και νύχτα για πάντα. Μετά είδα έναν λευκό θρόνο και εκείνον που καθόταν σε αυτόν. Η γη και ο ουρανός έφυγαν από μπροστά του και εξαφανίστηκαν. Και είδα τους νεκρούς, μεγάλους και μικρούς, να στέκονται μπροστά στο θρόνο. Ανοίχτηκαν βιβλία κι ύστερα ανοίχτηκε ένα άλλο βιβλίο, το βιβλίο της ζωής, και κρίθηκαν οι νεκροί ανάλογα με τα έργα τους που ήταν γραμμένα στα βιβλία. Η θάλασσα παρέδωσε τους νεκρούς της και ο θάνατος και ο Άδης παρέδωσαν τους νεκρούς που φύλαγαν. Και ο καθένας κρίθηκε κατά τα έργα του. Τότε ο θάνατος και ο Άδης ρίχτηκαν στη λίμνη της φωτιάς. Αυτός είναι ο δεύτερος θάνατος, η λίμνη της φωτιάς, και όποιος δεν βρέθηκε γραμμένος στο βιβλίο της ζωής ρίχτηκε κι αυτός στη λίμνη της φωτιάς. Τότε είδα έναν καινούριο ουρανό και μια καινούρια γη. Ο πρώτος ουρανός και η πρώτη γη είχαν εξαφανιστεί και η θάλασσα δεν υπήρχε πια. Κι είδα την Άγια Πόλη, τη Νέα Ιερουσαλήμ, να κατεβαίνει από τον ουρανό, από το Θεό, έτοιμη σαν την ύφη που στολισμένη περιμένει τον άντρα της. Άκουσα και μια δυνατή φωνή από τον ουρανό να λέει: «Τώρα πια η κατοικία του Θεού είναι μαζί με τους ανθρώπους. Θα κατοικήσει μαζί τους και αυτοί θα αποτελούν το λαό του. Ο ίδιος ο Θεός θα είναι μαζί τους. Θα διώξει κάθε δάκρυ από τα μάτια τους και ο θάνατος δεν θα υπάρχει πια. Ούτε πένθος, ούτε κλάμα, ούτε πόνος θα υπάρχει πια, γιατί τα παλιά πέρασαν». Και αυτός που καθόταν στο θρόνο είπε: «Να, όλα τα κάνω καινούρια». Και μου λέει: «Γράψε, γιατί τα λόγια μου είναι αληθινά και αξίζει κανείς να τα εμπιστευτεί». Και πρόσθεσε: «Εκπληρώθηκαν όλα. Εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Εγώ σ' όποιον διψάει θα δώσω δωρεάν να πιει από το νερό που δίνει ζωή. Αυτά θα τα κληρονομήσει ο νικητής και εγώ θα είμαι ο Θεός του και αυτός παιδί μου. Οι δειλοί όμως, οι άπιστοι, οι βδελιροί, οι φωνιάδες, οι πόρνοι, οι μάγοι, οι ειδωλολάτρες κι όσοι αντιστρατεύονται την αλήθεια θα έχουν το μερίδιό τους στη λίμνη που καίγεται με φωτιά και θιάφη. Αυτός είναι ο δεύτερος θάνατος». Τότε ήρθε ένας από τους 7 αγγέλους που κρατούσαν τις 7 φιάλες που ήταν γεμάτες με τις 7 πληγές τις τελευταίες και μου είπε: «Έλα να σου δείξω την ύφη, τη γυναίκα του αρνίου». Και με έφερε καθώς ήμουν σε έκσταση σε ένα μεγάλο και ψηλό βουνό και μου έδειξε την Άγια Πόλη, την Ιερουσαλήμ, να κατεβαίνει από τον ουρανό, από το Θεό. Είχε τη λαμπρότητα του Θεού και η λάμψη της ήταν όμοια με πολύτιμο πετράδι, σαν τον ίασπη που κρυσταλλολάμπει. Είχε μεγάλο και ψηλό τείχος με 12 πύλες και στις πύλες της 12 αγγέλους. Πάνω στις πύλες ήταν γραμμένα ονόματα, τα ονόματα των 12 φυλών του Ισραήλ. 3 πύλες στην Ανατολή, 3 στο Βορρά, 3 στο Νότο,
και 3 στη δύση. Και το τείχος της πολιτείας είχε 12 θεμέλια και πάνω τους 12 ονόματα των 12 Αποστόλων του Αρνίου. Και αυτός που μου μιλούσε είχε για μέτρο ένα χρυσό καλάμι για να μετρήσει την πολιτεία, τις πύλες της και το τείχος της. Όταν μέτρησε την πολιτεία με το καλάμι, αυτή ήταν 12.000 στάδια. Ήταν τετράγωνη. Το μήκος της ήταν όσο και το πλάτος της. Το μήκος, το πλάτος και το ύψος της ήταν τελείως ίσα. Μέτρησε επίσης το τείχος της. 144 πύχες, σύμφωνα με τα ανθρώπινα μέτρα που χρησιμοποιούσε ο άγγελος. Το τείχος ήταν κατασκευασμένο από ίασπη και η μαλαματένια πολιτεία έλαμπε σαν καθαρό γυαλί. Τα θεμέλια του τείχους της πολιτείας ήταν στολισμένα με κάθε λογής πολύτιμο πετράδι. Ο πρώτος θεμέλιος λίθος ίασπης, ο δεύτερος ζαφύρι, ο τρίτος χαλκιδόνιο, ο τέταρτος σμαράγδι, ο πέμπτος όνυχας, ο έκτος σάρδιο, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδος βύριλος, ο ένατος τοπάζι, ο δέκατος χρυσόπρασος, ο ενδέκατος ιάκυνθος, ο δωδέκατος αμέθιστος. Οι 12 πύλες ήταν 12 μαργαριτάρια, κάθε πύλη καμωμένη από ένα μαργαριτάρι, και η πλατεία της πολιτείας ατόφιο χρυσάφι, σαν καθαρό γυαλί. Ναό δεν είδα σε αυτή την πολιτεία, γιατί ναός της είναι ο Κύριος, ο Θεός ο Παντοκράτορας και το αρνείο. Ούτε η πολιτεία δεν έχει ανάγκη από ήλιο, ούτε από σελήνη για να τη φωτίσουν, γιατί τη φωτίζει η λαμπρότητα του Θεού και λιχνάρι της είναι το αρνείο. Τα έθνη θα περπατούν με το φως της και οι βασιλιάδες της γης θα τις φέρνουν τα μεγαλεία και τον πλούτο τους. Οι πύλες της ποτέ δεν θα κλείνουν την ημέρα, αφού εκεί δεν θα υπάρχει νύχτα. Θα τις φέρνουν τα μεγαλεία και τον πλούτο των εθνών. Δεν θα μπει όμως σε αυτήν τίποτα μολυσμένο, μήτε όσοι κάνουν βδελιρά και ψεύτικα πράγματα, παρά μονάχα όσοι είναι γραμμένοι στο βιβλίο της ζωής του αρνίου. Ύστερα ο άγγελος μου έδειξε το ποτάμι με το ζωγόνο νερό, λαμπερό σαν κρίσταλο, να αναβλύσει από το θρόνο του Θεού και του αρνίου. Στη μέση της πλατείας, από εδώ και από εκεί από το ποτάμι, ήταν το δέντρο της ζωής, που καρποφορεί 12 φορές, μία κάθε μήνα, και που τα φύλλα του χρησιμεύουν για τη θεραπεία των εθνών. Καμιά αφορμή για κατάρα δεν θα υπάρχει πια εκεί. Ο θρόνος του Θεού και του αρνίου θα βρίσκονται σε αυτήν και οι δούλοι του θα τον λατρεύουν. Θα τον βλέπουν κατά πρόσωπο και θα έχουν το όνομά του στα μέτωπά τους. Νύχτα δεν θα υπάρχει πια και δεν θα χρειάζεται το φως του λιχναριού ή του ήλιου, γιατί ο Κύριος ο Θεός θα φέγγει πάνω τους και θα βασιλεύουν αιώνια. Ύστερα μου λέει ο άγγελος, τα λόγια αυτά είναι αληθινά και άξια εμπιστοσύνης. Ο Κύριος, ο Θεός, που με το πνεύμα του μίλησαν οι προφήτες, έστειλε τον άγγελό του να δείξει στους δούλους του όσα είναι να γίνουν πολύ σύντομα. Ακούστε, έρχομαι σύντομα, λέει ο Ιησούς. Μακάριος
είναι όποιος τηρεί τα προφητικά λόγια αυτού του βιβλίου. Εγώ, ο Ιωάννης, τα άκουσα και τα είδα αυτά. Και όταν τα άκουσα και τα είδα, έπεσα να προσκυνήσω μπροστά στα πόδια του αγγέλου που μου τα φανέρωσε. Εκείνος όμως μου είπε: «Μη το κάνεις αυτό. Δούλος είμαι κι εγώ σαν εσένα και τους αδελφούς σου, τους προφήτες, και εκείνους που τηρούν τα λόγια αυτού του βιβλίου. Το Θεό να προσκυνήσεις». Και συνέχισε: «Μην κρατήσεις τα προφητικά λόγια αυτού του βιβλίου μυστικά, γιατί ο καιρός που θα εκπληρωθούν είναι κοντά. Ο άδικος ας συνεχίσει να αδικεί. Ο ακάθαρτος ας συνεχίσει τα βδελιρά έργα του. Ας συνεχίσει και ο δίκαιος να κάνει το δίκαιο και ο Άγιος την αγιοσύνη του. Να, έρχομαι σύντομα, λέει ο Ιησούς, και φέρνω μαζί μου την ανταμοιβή μου για να ανταποδώσω στον καθένα ανάλογα με τα έργα του. Εγώ είμαι το Α και το Ω, ο πρώτος και ο έσχατος, η αρχή και το τέλος». Μακάρι όσοι τηρούν τις εντολές του, για να έχουν δικαίωμα να φάνε από το δέντρο της ζωής και να περάσουν τις πύλες για να μπουν στην πολιτεία. Έξω θα μείνουν όσοι είναι αδιάντροποι σαν τα σκυλιά, οι μάγοι, οι πόρνοι, οι φωνιάδες, οι ειδωλολάτρες και εκείνοι που τους αρέσει να αντιστρατεύονται την αλήθεια. Εγώ, ο Ιησούς, έστειλα τον άγγελό μου να σας τα αναγγείλει αυτά στις εκκλησίες. Εγώ είμαι από τη ρίζα και τη γενιά του Δαβίδ, το άστρο το λαμπερό, το πρωινό. Το πνεύμα και η νύφη λένε: «Έλα», κι όποιος ακούει ας πει: «Έλα». Όποιος διψάει ας έρθει. Όποιος θέλει ας πάρει δωρεάν το νερό της ζωής. Εγώ, ο Ιωάννης, βεβαιώνω όλους όσοι ακούνε τα προφητικά λόγια αυτού του βιβλίου, πως αν κανείς προσθέσει κάτι σε όσα είναι γραμμένα εδώ, θα του προσθέσει και ο Θεός τις συμφορές που είναι γραμμένες σε αυτό το βιβλίο. Και αν κανείς αφαιρέσει κάτι από τα προφητικά λόγια αυτού του βιβλίου, θα αφαιρέσει και ο Θεός το μερίδιό του από το δέντρο της ζωής και από την Άγια Πόλη. Αυτός που τα επιβεβαιώνει όλα αυτά λέει: «Ναι, έρχομαι σύντομα. Αμήν. Ναι, έλα, Κύριε Ιησού». Η χάρη του Κυρίου Ιησού Χριστού να είναι με όλους τους πιστούς. Αμήν. Σε